Ναι. Wow. Γεια! Σήμερα θα κάνουμε 10 λεπτά γυμναστική μαζί με τον μπεμπέ. Θα ξεκινήσουμε όρθια και θα πάμε ξαπλωτά. Μόνο 10 λεπτά. Δεν μας βλέπω για παραπάνω. Πάμε. Κεφάλι. Πλάι. Και αυτή. Δείτε το μικρόφωνο. Πάμε στους ώμους. Και άλλη μεριά. Και πάμε από την άλλη μεριά. Αντίθετα. Πάμε για μερικά φιδάκια. Αν είναι πολύ μωρό το μωρό, κρατήστε και τον αυγένα. Οκ. Και θα πάμε βήμα-βήμα πλάι και λυγίζω. Πάμε. Τα. Τιν. Πάτησα το βιβλίο τελευταία φορά και πάμε βήμα πάνω, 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 βήμα πάνω. Άλλες 2 φορές και τελειώνει το ζέσταμα. Τέλεια. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε τις βασικές ασκήσεις. Έτοιμοι. Ξεχάστηκα, θα συνέχιζα. Ωραία. Επόμενη άσκηση, μπροστινά lunges. Φύγαμε. Ναι. Πρέπει να αυτοσχεδιάζετε με το τι μπορείτε να κάνετε για να τα κρατάτε απασχολημένα όσο κάνετε άσκηση. Και αν έχετε μωρά αγκαλίτσες όπως εγώ, χρειάζεται αρκετή δουλειά. Προχωράμε.
Πάμε τώρα να ανοίξουμε πόδια. Πάμε. Λυγίζω το ένα γόνατο και το άλλο. Μην πάτε πάρα πολύ μπροστά με το παιδάκι. Λυγίζετε όσο μπορείτε. Χωρίς... Yeah, baby. Χωρίς να υποφέρετε. Πάμε πάνω κάτω. Ναι. Λοιπόν, πάμε στο πάτωμα. Τοποθετώ το μωρό με προσοχή. Θα γυρίσει λογικά. Πάμε για push-ups, φίλοι. Πάμε. Τι είναι αυτό? Ναι. Οχ, βρήκε το μαλλί. Πάει αυτή η άσκηση. Πάει. Μπράβο. Επόμενη. Τι έχω? Όλαλα. Κούνια μπέλα. Βάζω το μωρό στα γόνατα και κάνω κούνια. Πάμε. Ένα. Και 2 δευτερόλεπτα ακόμα. Τέλος. Επόμενη άσκηση. Πάμε να πούμε ποιο είναι. Ναι. Και έπάνω τοποθετώ τον μπομπον στο πάτωμα. Και ήρθε η ώρα για πλαϊνή σανίδα. Παίζω λίγο με το χέρι μου και με το μπεμπέκι εδώ πέρα που πιάνεται σαν τον Ταρζάν από το χέρι. Ναι, ναι, έτσι πες μου αρέσει να κάνω εμένα. Ναι. Βρήκε το μαλλί. Βέβαια. Ναι, ναι. Και 2 δευτερόλεπτα. Μπράβο, μπράβο. Πάμε από την άλλη μεριά. Μην γυρίσουμε πλάτη στους ανθρώπους. Πάμε. Και κεφάλι προσεκτικά στα πατώματα. Ώρα να πιάσουμε πάλι το μαλλί της μαμάς. Ναι. Και πάμε. Ουπ. Αμάν. Βέβαια. Ναι. Τι λόγια λες? Λες τα λόγια σου. Πήρες χαμπάρι που είναι το μικρόφωνο? Ναι. Πολύ, πολύ μιλάμε. Άλλα 2 δευτερόλεπτα. Μπράβο. Λοιπόν,
Λοιπόν, χεράκια δίπλα στο μπεμπέκι και σηκώνω τα πόδια μου. Μπράβο! Βήμα, βήμα, βήμα. Μουα! Ναι! Τι είναι αυτά τα μαλλιά? Τι είναι? Ναι. Ωραία. Λοιπόν, θα ξανακατεβάσω γόνατα στο πάτωμα. Θα περάσω τα πόδια μου από τη μία και από την άλλη μεριά από το μπουμπουμ. Flex όσο πιο πολύ μπορώ. Χέρια ψηλά και γαργαλάω. Γαργαλάω εδώ. Εντάξει, μπορεί να φάτε και καμιά κλωτσιά. Παπα. Είμαστε έτοιμοι για να φέρουμε το ένα μας πόδι μπρος και το άλλο πίσω? Ναι! Πάμε! Λοιπόν, ένα πόδι μπρος, το άλλο πόδι πίσω και το μπουμπουμ κάθεται πάνω στο πόδι. Έχει πάρει το μικρόφωνο. Μπράβο! Yeah, baby. Αλλάζω πόδι. Κάνω το άλλο μου ποδαράκι μπρος. Και θα πάμε σε λίγο για πάλι, από ό,τι φαίνεται. Τι είναι αυτό? Τέλεια. Και ξαναφέρνω το μπομπομ κάτω. Και αγκαλιάμε το μπομπομ. Αυτή ήταν η γυμναστική μας για σήμερα. Αν σας άρεσε, κάντε like στο βίντεο, subscribe στο κανάλι και μέχρι την επόμενη φορά να προσέχετε το μυαλό σας, το σώμα σας και το μπομπομ σας. Γεια!